16 και 16:32 στα αρχίδια μου σας ράφω και τους δύο. Είναι κομπίνα. Στα αρχίδια μου σας ράφω και τους δύο. Είναι κομπίνα. Περιμένετε μωρί. Μωρί πουτάνα Μαρία. Δεν αφήγε να σε σκοτώσω. Στα αρχίδια μου σας ράφω και τους δύο. Στα αρχίδια μου σας ράφω και τους δύο. Κύριε Μαλακίου, θα σε πάω στο νησί, θα σου χώσω τη μισή. Τσίου τσίου. Δεν αφήγε να σε σκοτώσω. Θα σε πάω και στην πόλη και θα συνεχώς όλοι. Τσίου τσίου. Δεν αφήγε να σε σκοτώσω. Κύριε Μαλακίου, και ρωτήσανε το Σόλον. Και ρωτήσανε το Σόλον, δεν τον μισώνει όλων. Και απάντησε ο Σόλον με ανοιχτό των κόλων. Όλων. Αυτό διάλογο ρε μαλάκα. Πού είναι η γυναίκα σας? Τσίου τσίου. Με τα χέρια μου. Η ζωή είναι μια ντομάτα, άλλος την τρώει σαλάτα και άλλος την τρώει στη μάπα. Τι είπε ο καφές στη ζάχαρη? Με τα χέρια μου. Τσίου τσίου. Κύριε Μαλακίου, τσίου τσίου. Συγγνώμη ρε παιδιά, αλλά πέστε μου αν έχω άδικο. Πέστε με πολύ λίγο όλο. Αυτό διάλογο μαλάκα. Αυτό διάλογο μαλάκα. Δεν αφήγε να σε σκοτώσω. Τσίου τσίου. Στα αρχίδια μου σας ράφω και τους δύο. Τσίου τσίου. Περιμένετε μωρί. Μωρί πουτάνα Μαρία. Μωρί πουτάνα Μαρία. Δεν αφήγε να σε σκοτώσω. Η πουτσα μας σηκώνεται μεγαλώνει. Πού είναι η γυναίκα σας? Τσίου τσίου. Αφού ο βιολάρης παίζει βιολί, ο πουλόπουλος τι παίζει? Παπουλίτη. Είναι κομπίνα. Στέλνα φύγε να σε σκοτώσω. Στέλνα φύγε να σε σκοτώσω. Και μια φωνή πούστη. Έξω πούστη. Αυτός ο μαλάκας λέει που δεν με πήρε τηλέφωνο. Μωρή πουτάνα Μαρία. Η ώρα είναι 12 και τα μουνιά ανάσκελα και οι πούτσες σηκωμένες. Μια μαλακία είναι 3 γαμίσια. Με τρώει τα χέρια μου. Κάτσε να ξυστώ λιγάκι. Έχει τέλο άπιο. Ευχαριστώ κύριε, ευχαριστώ. Ο Θεός με έκανε ή ο διάολος. Λαχιοπόλης πέρασε και αγόρασα λαχείο. Μα την τρίτη έπιασα τα αρχίδια μου τα δύο. Δεν κάνει, είναι κομπίνα. Μια πάπια, μα ποια πάπια. Μια πάπια, μα ποια πάπια. Μια πάπια, ποια πάπια. Μια πάπια, μα ποια πάπια. Πατέλα, πεινάω. Αχόρταγο τον περασμένο μήνα μωρέ, δεν έφαγες. Κάθε που πεινάω, μου έχετε να φάω, να δαγκώσω, αχ και να δαγκώσω.